της Αθήνας. Μεζονέτα στα βόρεια προάστια. Διάρρη μέχρι 400 ευρώ κοντά στο μετρό. Ρέντο.gr. Γράψω όπως το σκέφτεσαι και θα το βρεις. Απλά και εύκολα. Ρέντο.gr. Χιλιάδες αγγελίες με σπίτια πάνω στο χάρτη, με φωτογραφίες και την ίδια όλα. Ρέντο.gr. Ο πιο εύκολος τρόπος για να βρεις σπίτι. Καλησπέρα αγαπητοί φίλοι. Έχω στα χέρια μου το FOG. Το FOG είναι ένα AFS το οποίο είναι προϊόν του καταστήματος Fan Store. Αυτό είναι όλο. Το ίδιο πάχος με μια μπαταρία Eco και περίπου το μήκος μιας 900. Νικελωμένο, ωραίο, χωρίς πολλά από ό,τι βλέπω, και είναι πάρα πολύ απλό στη χρήση. Λοιπόν, η διαδικασία γεμίσματος είναι πανεύκολη και θα το δούμε παρέτσα. Βέβαια, εντάξει, στην αρχή θα έχετε ένα θεματάκι μέχρι να βρείτε το κουμπί, αλλά εγώ που ήπια αρκετό υγρό και το βρήκα, μπορώ να σας παρουσιάσω. Λοιπόν, αυτό είναι. Λοιπόν, από τι αποτελείται? Αυτό κατά κάποιο τρόπο είναι το control ring, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, ρυθμιστή τζούρας, ή τέλος πάντων κάνει σφιχτή τη τζούρα ή άνετη, αναλόγως. Είναι έξυπνα μελετημένο, γιατί ανάλογα από ποια μεριά θα το βιδώσουμε, από εδώ είναι σφιχτή η τζούρα, ενώ από εδώ είναι άνετη. Λοιπόν, εάν βιδωθούν οι τρύπες από αυτή τη μεριά, η τζούρα γίνεται άνετη, ενώ αντίθετα η τζούρα σφίγγει λίγο. Ο λόγος είναι γιατί ο αέρας ο εισερχόμενος έρχεται πιο γρήγορα εδώ πέρα από ό,τι έρχεται εδώ πέρα, ο οποίος σφίγγει μέσα στο δαχτυλίδι που υπάρχει ενσωματωμένο. Λοιπόν, τελείως απλό, χωρίς πολλά o-ring και τα λοιπά. Το πιπάκι έχει καλό μέγεθος και το οποίο ξεβιδώνει. Και επίσης ξεβιδώνει και το πάνω καπάκι για να μπορούμε να το γεμίσουμε. Λοιπόν, το πάνω καπάκι περιέχει ένα o-ring μέσα. Λοιπόν, το οποίο πάει και ασφαλίζει το φιλτράκι. Όμορφα. Λοιπόν, η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Ξεβιδώνουμε εδώ το μπροστινό κομμάτι. Όπου υπάρχει αναμονή, όπου υπάρχει αναμονή για να βιδωθεί ο 901. Πρέπει βέβαια να σας πω ότι ο πόλος είναι ρυθμιζόμενος ως προς το μέσα έξω, οπότε αν δεν κάνει καλή επαφή η μπαταρία, το ξεσφίγγεται λίγο και τελειώνει η υπόθεση. Είναι πλήρως στεγανός και απλός. Λοιπόν, παίρνουμε το atomizer, το 901, και το βιδώνουμε πάνω.
Okay. Κατόπιν κουμπώνουμε αυτό εδώ πέρα. Τόσο απλά. Και όλο αυτό λοιπόν το βιδώνουμε πάνω εδώ. Λοιπόν, για να γεμίσουμε και για να μην μας τρέξει το υγρό από κάτω, έχει προβλεφθεί αυτό το σιλικονάτο ταπάκι, έτσι. Η σύλληψη της ιδέας είναι πάρα πολύ απλή. Λοιπόν, με το οποίο το κουμπώνουμε εδώ μπροστά και στεγανοποιείται όλο το σύστημα. Λοιπόν, θα ρίξουμε τώρα υγρό. Είναι έτοιμο δηλαδή για να δεχτεί το υγρό τώρα μέσα. Λοιπόν, υγρό. Εδώ είναι και το υγρό. Να μετρήσουμε να δούμε τώρα και πόσο υγρό μπορεί να πάρει μέσα. Αυτή είναι μια σύριγγα 5 ml. Λοιπόν, για να δούμε τώρα πόσο υγρό έχουμε εδώ πέρα. Έχω βάλει 4 ml σαν πρώτη φάση. Να βγάλουμε τον αέρα τώρα, θα χαραμίσουμε λίγο υγρό, αλλά να ξέρουμε πόσο υγρό παίρνει μέσα. Μισό λεπτό να βγάλω τον αέρα από μέσα. Λοιπόν, είμαστε ok, είμαστε περίπου στα 4 και κάτι ml υγρό. Έτσι, λοιπόν, για να δούμε τώρα πόσο υγρό θα πάρει μέσα. Λοιπόν, μέχρι τώρα έχει πάρει 3 ml υγρό, παίρνει εύκολα και 3,5, αλλά δεν θέλω να το γεμίσω, έτσι, έχει ακόμα περιθώριο να πάρει και άλλο υγρό μέσα. Και βιδώνουμε το πιπάκι. Το είχα σφίξει πολύ εδώ πέρα και είχε πιεστεί πολύ το λαστιχάκι. Λοιπόν, βιδώνουμε το μαϊτζεβελάκι εδώ. Αφού το σφίξουμε, βιδώνουμε και το πιπάκι
Και είμαστε ok. Σκουπίζουμε. Και αφού είμαστε ok, τραβάμε το καποτάκι. Λοιπόν, θα τρέξει λίγο υγρό, όσο υγρό έχει κρατήσει μέσα ο ατμοποιητής. Κάποια στιγμή θα σταματήσει να στάζει ή αλλιώς φυσάμε ξεμπουκώνει ο ατμοποιητής και είναι έτοιμο. Ούτε σταξίματα ούτε τίποτα. Αυτό ήτανε. Όλη η διαδικασία είναι τόσο απλή. Είναι έτοιμο λοιπόν τώρα. Λοιπόν, βάζουμε το κολπάκι εδώ πέρα. Το βιδώνουμε, το σφίγγουμε απλά. Ωραία λοιπόν, φέραμε και την μπαταρία και βιδώνουμε. Του πάνω. Ωραία μάγκα, δυνατό. Πολύ άνετη τζούρα, χωρίς να είναι ούτε σφιχτή ούτε και αέρας. Μάγκα. Λοιπόν, αυτό είναι όλο. Πλήρως στεγανό. Άπαξ και βγει το ταπάκι και φυσήξαμε τον ατμοποιητή, δεν χάνει πλέον σταγόνα.